της μίξης των λαών. Μάλλον ευτυχώς, όχι δυστυχώς. Ευτυχώς, και εκεί είναι το σωστό ότι όταν δίνουμε και παίρνουμε. Συνυπάρχουν οι λαοί, ακριβώς δίνεις και παίρνεις και μας ενώνει η τέχνη, όποιας μορφής. Και δεν μπορεί να μην έχεις προσλαμβάνουσες από τους άλλους, από την εκφραστικότητα, την αισθητική των άλλων. Άρα δυστυχώς τελεία σε αυτό να μας φέρνει πιο και κοντά. τελεία στο παρελθόν μας δεν μπορούμε να βάζουμε λέγοντας ότι ο Καραγκιόζης είναι Τούρκος με βούλα από εδώ και πέρα. Πώς ξεκίνησε λοιπόν η ιστορία, πριν καλησπερίσουμε όλους τους καλεσμένους μας σήμερα, που είναι αρκετοί, διότι το θέμα έχει πάρει μεγάλες διαστάσεις. Και να σας πω ότι υπάρχει και απάντηση από τον κύριο Γερουλάνο, επίσημη πια. Το Υπουργείο λοιπόν Τουρισμού και το Υπουργείο Πολιτισμού και Τουρισμού της Τουρκίας έκανε αίτηση στην UNESCO, έγινε μια υποεπιτροπή, συμμετείχαν 6 διαφορετικές χώρες, είπε χτες ο Στάθης, μία εκ των οποίων ήταν εκεί η Τουρκία και τελικά αποφάνθηκε τα εξής. Αποδέχοντας την αίτηση, ο Καραγκιόζης είναι Τούρκος. Τελεία. Μας είπε χτες ο Στάθης και δύο άλλα στοιχεία, ότι και ο καφές και ο μπακλαβάς είναι. Και ο μπακλαβάς. Κατοχυρωμένα προϊόντα παγκοσμίως. Έτσι. Δηλαδή, εγώ θα πάω στη μάνα μου, θα της πω να φτιάχνεις μπακλαβά που φτιάχνει υπέροχο παρεμπιπτόντως. Να καλησπερίσουμε. Να καλησπερίσουμε τον κύριο Γιώργο Αναστασόπουλο. Είναι ο πρέσβης της UNESCO στο Παρίσι. Καλό σας μεσημέρι. Της Ελλάδας. Γεια σας. Σας ακούμε, κύριε Αναστασόπουλε. Εσείς είχατε ενημερώσει για την αίτηση αυτή που έκανε το Υπουργείο της Τουρκίας. Αυτό είναι περσινό, κυρία Σκορδά. Άρα πότε είχατε ενημερώσει, αν ενημερώσετε? Πέρσι. Φυσικά. Η απόφαση πότε βγήκε? Από την ιστορία του Αμπουντάμπι, η οποία είναι περσινή σύσκεψη. Ναι, επειδή μείνατε λίγο στο χρόνο και στο πότε έγινε, η απόφαση πότε πάρθηκε? Μετά την σύσκεψη του Αμπουντάμπι, οι 6 χώρες οι οποίες έχουν ως αποστολή να ελέγχουν τις αιτήσεις που υποβάλλονται, οι οποίες ήταν κατά σύμπτωση η Τουρκία, η Εσθονία, το Μεξικό, η Βόρεια Κορέα και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και η Κένια, δέχτηκαν καταρχήν την τουρκική αίτηση. Αυτό είναι περσινό. Λοιπόν, δεν είναι τίποτα καινούριο. Εσείς όμως είχατε ενημερώσει το Υπουργείο Πολιτισμού για τα τεκτενόμενα. Βεβαίως, λίμωνο. Και ποια ήταν η απάντηση που πήρατε? Κοιτάξτε να δείτε, είχαμε εξετάσει το ενδεχόμενο, διότι γνωρίζαμε ότι πρόκειται να υποβληθεί η υποψηφιότητα του Θεάτρου Σκιών Καραγκιόζη από την Τουρκία και είχαμε κάνει μια σειρά ανταλλαγής εγγράφων και σύσκεψη και για τη θέση που θα παίρναμε στο Αμπουντάμπι. Όπου παραστήκαμε στην σχετική συζήτηση. Πώς? Είχαμε παραστεί στη σχετική συζήτηση, δηλαδή καταθέσαμε τις αντιρρήσεις μας. Είχαμε παραστεί στη σχετική συζήτηση, δεν καταθέσαμε αντιρρήσεις, διότι δεν είχαμε δυνατότητα να καταθέσουμε αντιρρήσεις. Ο Καραγκιόζης είχε αναπτυχθεί στην Τουρκία. Ναι, αυτό εντάξει. Σωστά, αυτό ήταν το στοιχείο το οποίο υπήρχε και το οποίο φυσικά δεν μπορούσε να αμφισβητηθεί. Εμείς τι κάναμε? Κάναμε μια δήλωση ότι ο Καραγκιόζης αποτελεί στοιχείο και της ελληνικής άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς. Σωστά. Το οποίο είναι απολύτως ακριβές. Δεν ξέρω αν έχετε ενημερωθεί πάντως. Δεν είμαστε οι πρώτοι στην ανάπτυξη του Καραγκιόζη. Είμαστε από τους νεότερους. Έχετε απόλυτο δίκιο. Πάντως το θέμα έτσι δεν είναι. Όχι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα το θέμα είναι η δική μας σύνδεση με τον Καραγκιόζη. Το θέμα όμως, κύριε Αναστασόπουλε, δεν είναι το αν ο Καραγκιόζης, η καταγωγή του Καραγκιόζη είναι από την Τουρκία ή όχι, γιατί υπάρχουν διαφορετικές ερμηνείες και δεν υπάρχει κάτι δεδομένο, κάτι που μπορούμε να το έχουμε ως σίγουρο. Ούτως ή άλλως όμως, αυτό που προβληματίζει, και δεν ξέρω αν έχετε ενημερωθεί, τις τελευταίες μέρες έχει γίνει ντόρο στα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Ελλάδα για το συγκεκριμένο θέμα. Παρόλο δηλαδή που εσείς μας είπατε τώρα ότι είναι μια απόφαση η οποία πάρθηκε πέρσι. Τώρα επικυρώθηκε όμως η απόφαση. Τώρα επικυρώθηκε. Πέρσι έγινε εισήγηση. Όχι, γιατί λέει ο κύριος Αναστασόπουλος ότι είναι κάτι παλιό. Παλιό, ο κόσμος όμως, ας το δεχτείτε αυτό, τώρα το έχει μάθει. Παραπέρα είναι παλιό από το Αμπουντάμπι. Ναι, αλλά ο κόσμος τώρα το έχει μάθει. Η διάσκεψη του Αμπουντάμπι, αλλά υπάρχει όμως και η απόφαση που βγήκε τώρα, αν δεν κάνουμε λάθος, δηλαδή πριν λίγο καιρό. Η οριστική. Κοιτάξτε, καταρχήν είχε γίνει δεκτή η τουρκική υποψηφιότητα από το Αμπουντάμπι. Τελεία.
Μάλιστα. Κάποιοι βέβαια έχουν πει και θα καλησπερίσουμε στην παρέα μας και ανθρώπους που έχουν εξειδικευτεί και πάνω στο θέμα και όχι μόνο, με απίστευτη ευρυμάθεια, διότι αναφέρομαι στον κύριο Γεωργουσόπουλο, ο οποίος θα είναι στη συνέχεια μαζί μας. Κάποιοι πάντως έχουν πει ότι το θέμα δεν είναι Τουρκία-Ελλάδα. Το θέμα είναι ότι ο Καραγκιόζης, που είναι μέρος του πολιτισμού, του ελληνικού πολιτισμού, του θεάτρου του δικού μας, ο Καραγκιόζης δεν έχει ταυτότητα. Εκεί είναι το θέμα. Ναι, καλά, εντάξει, οι θεωρίες μπορούν να υποστηριχτούν πολλές. Όλα αυτά θεωρία είναι, δεν υπάρχει αμφιβολία και για την καταγωγή του Καραγκιόζη θεωρία είναι έγκριτους για να υποστηρίξει οποιαδήποτε θεωρία. Μα δεν υπάρχουν ντοκουμέντα ούτως ή άλλως, κύριε Αναστασόπουλε, όλα αυτά θεωρία είναι. Για να είμαστε συνεννοημένοι. Ναι. Είναι περσινή ιστορία. Παρακάτω. Ωραία, να καλησπερίσουμε παρακαλώ πολύ την κυρία Μένια Σπαθάρη. Είναι η κόρη, όπως όλοι γνωρίζουμε, του Ευγένιου Σπαθάρη. Και η διευθύντρια του Σπαθάριου Μουσείου ήταν και χτες μαζί μας, που ασχοληθήκαμε για πρώτη φορά με το θέμα. Καλό σας μεσημέρι, κυρία Σπαθάρη. Γεια σας και πάλι. Εσείς γνωρίζετε για αυτή την απόφαση που, όπως εδώ μας λέει ο κύριος Αναστασόπουλος, είχε πάρθει από πέρσι και ήταν ένα θέμα το οποίο είχε λήξει και δεν μπορούσαμε κι εμείς να κάνουμε κάτι, γιατί ούτως ή άλλως ο Καραγκιόζης, δεν μπορούσαμε δηλαδή να αντιπροβάλλουμε κάτι για να αλλάξουμε την απόφαση της UNESCO. Το γνωρίζατε το όλο θέμα? Σας ζήτησε για να είμαι κάποιος? ειλικρινής, όχι, και λυπάμαι. Γιατί ο Ευγένιος Σπαθάρης, τώρα με συγχωρείτε για αυτή την ερώτηση, ήταν στη ζωή όταν έγινε όλο αυτό το θέμα με το Αμπουντάμπι? Πότε ακριβώς έγινε αυτό? Κυρία Αναστασόπουλε. Είναι πέρσι τον Οκτώβριο. Κυρία Σπαθάρη. Το Μάιο έφυγε ο μπαμπάς. Υπήρχε δηλαδή, Μάιο του εσείς 9. προσπάθησε κάποιος από το Υπουργείο να έρθει σε επαφή με την οικογένεια? Είχε φύγει νωρίτερα, ναι. Είχε φύγει νωρίτερα. Είχε φύγει, ναι. Ούτως ή άλλως το Σπαθάριο Μουσείο είναι ένα μουσείο που έχει όλο το αρχείο, απίστευτο, ανεκτήμητης αξίας υλικό και το επισκέφτονται από όλο τον κόσμο. Κυρία Σπαθάρη, εσείς ενημερωθήκατε, τι θέλετε να ρωτήσετε? Όχι, δεν έχω ενημερωθεί για αυτό το θέμα. Εγώ αυτό που θέλω να πω τώρα είναι τι κάνουμε αυτή τη στιγμή. Ποτέ δεν είναι αργά. Πώς θα μπορέσουμε κι εμείς να κατοχυρώσουμε το παραδοσιακό θέατρο του Καραγκιόζη, το οποίο σε εμάς είναι ένα θέατρο ζωντανό. Ήταν ανέκαθεν ζωντανό. Δεν έσβησε ποτέ. Επίσης, χωρίς να θέλω να πω, επειδή είναι ο μπαμπάς μου, βραβεύτηκε σε όλο το εξωτερικό ο Έλληνας Καραγκιόζης. Ο Τούρκος Καραγκιόζης πού ήταν να βραβευτεί σε όλα τα φεστιβάλ του εξωτερικού? Γιατί δεν υπήρχε ζωντανό αυτό το θέατρο. Κανείς δεν αμφισβητεί την ιστορία, αλλά δεν ήταν ζωντανό αυτό το θέατρο. Κυρία Σπαθάρη, στην Ελλάδα έχει βραβευτεί ο Έλληνας Καραγκιόζης. Πόσους κατοίκους έχει η Τουρκία? Υπάρχουν 10 καραγκιόζοπαίχτες και εδώ στην Ελλάδα υπήρχαν ανέκαθεν πάνω από 200 καραγκιόζοπαίχτες. Δεν είναι μόνο αυτό, είναι και το επίπεδο ορισμένων καραγκιόζοπαιχτών, όπως ο αείμνηστος πατέρας σας τώρα, που ήταν πολύ υψηλό. Αλλά δεν γίνεται κρίση για το επίπεδο των καραγκιόζοπαιχτών των Ελλήνων που έφτασαν σε πάρα πολύ υψηλά σημεία αποδόσεως. Ασφαλώς όχι. Το θέμα είναι, είχε ξεκινήσει στην Τουρκία και εν συνεχεία ήρθε και σε άλλες χώρες, μεταξύ των οποίων και σε εμάς. Και έγινε βεβαίως τμήμα δικής μας ελληνικής πολιτιστικής παραδόσεως. Αυτά είναι εκτός συζητήσεως. Κύριε Πρέβη, τι δεν μπορείς να όμως αμφισβητήσεις ότι υπήρξε στην Τουρκία. Δεν πρόκειται υπήρχε τώρα. και πριν από την Τουρκία, με συγχωρείτε κύριε Αναστασόπουλε, υπήρχε και πριν από την Τουρκία, υπήρχε και στην Αίγυπτο. Έχουν τον Καραγκούζ. Ναι, και υπάρχει και σε άλλες χώρες και στην Κύπρο υπάρχει και τα λοιπά. Στην Κύπρο ο πρώτος δάσκαλος ήταν ο πατέρας μου και το λένε όλοι οι Κύπροι. Ναι, αυτό δεν αμφισβητείται. Εκείνο το οποίο είναι το πρόβλημα είναι το εξής. Ότι έκανε η Τουρκία την αίτηση. Έγινε δεκτή διότι τα κριτήρια τα οποία υπήρχαν καλύφθηκαν για την περίπτωση αυτή. Δεν υπήρχε λόγος όμως, δηλαδή αισθανόμαστε ότι δεν υπήρχε λόγος να γίνει κάτι τέτοιο. Έχω την αίσθηση να ταυτοποιείται μια πολιτιστική κληρονομιά. Έτσι. Κύριε Αναστασόπουλε, έχω την αίσθηση. Πέρα υπάρχει το εξής πρόβλημα. Συγγνώμη, την εποχή που πήραν το θέατρο σκιών οι Τούρκοι και την εποχή που το πήραμε και εμείς το θέατρο σκιών με τον Μπαρμπαγιάννη τον Μπράχαλη από την Κωνσταντινούπολη, τότε δεν υπήρχαν καν γεωγραφικά σύνορα. Πώς μπορούν οι Τούρκοι να πούν ότι ο Καραγκιόζης είναι Τούρκος? Είναι λογικό, υπήρχε μια Οθωμανική αυτοκρατορία, υπήρχε πριν μια Βυζαντινή αυτοκρατορία, στην οποία κυκλοφορούσε το θέατρο σκιών
το οποίο είχε τις ρίζες του από την Ιάβα. Θέλω να μείνουμε σε αυτό που είπατε πέρασε. εξ αρχής, κυρία Σπαθάρη, στο τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Βλέπω ότι και η Αλεξάνδρα και η Ρούλα κάτι θέλουν να ρωτήσουν τον κύριο Αναστασόπουλο. Θα ήθελα να καλησπερίσουμε και να πούμε ότι είναι μεγάλη μας χαρά που ο κύριος Κώστας Γεωργουσόπουλος είναι μαζί μας. Καλό σας μεσημέρι. Να είστε καλά, να είστε καλά. Είστε καλά? Να λέμε. Λοιπόν, πέστε μου. Μου επιτρέπετε να περάσουμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και μετά θα ήθελα να ακούσουμε από εσάς πρώτα απ' όλα ποια είναι η δική σας θέση για το θέμα και όπως λέει η κυρία Σπαθάρη, αν μπορεί να γίνει από εδώ και πέρα, αν συμφωνείτε εσείς με την απόφαση της UNESCO ή αν τελικώς γίνεται ντόρος χωρίς να υπάρχει επί της ουσίας κάποιο θέμα. Να μας πείτε την άποψή σας, είστε ένας άνθρωπος που γνωρίζει, νομίζω, όσο κανείς άλλος στην Ελλάδα, τη συγκεκριμένη ιστορία. Εδώ είμαστε λοιπόν μετά τις διαφημίσεις. Να καλησπερίσω ξανά τους εκλεκτούς μας καλεσμένους για το θέμα που έχει προκύψει και να βάλω ακόμα μία παράμετρο στην κουβέντα που θα ακολουθήσει. Το συζητούσαμε έξω με την Αλεξάνδρα και τον Θεόφιλο σχετικά με την απόφαση αυτή της Τουρκίας. Δηλαδή, πού μπορεί να αποσκοπεί, για σκεφτείτε το λίγο. Πού μπορεί να αποσκοπεί όλο αυτό, ποια συμφέροντα να εξυπηρετεί. Ο μπακλαβάς είναι τουρκικός και να μην. Θα συνεχίσει να το φτιάχνει η ελληνική νοικοκυρά, βέβαια. Πού αποσκοπεί ο Καραγκιόζης να είναι ένας ταξικός ήρωας που πάει ενάντια σε κάθε καταπίεση, σε κάθε φτωχός, δρακένδυτος? Σε τι αποσκοπεί να πεις ότι ο καταπιεσμένος αυτός είναι Τούρκος, ας πούμε, μόνο? Δίνω αμέσως το λόγο στον κύριο Γεωργουσόπουλο. Σας ακούμε. Κοιτάξτε να δείτε, νομίζω ότι γίνονται μερικές παρεξηγήσεις που πρέπει να ξεδιαλυστούν. Εκείνο που πρέπει να μας πει ο πρέσβης είναι αν κατοχυρώθηκε το θέατρο Σκιών Καραγκιόζης ή το όνομα Καραγκιόζης. Εγώ έχω την εντύπωση ότι οι Τούρκοι κατοχυρώσαν το όνομα Καραγκιόζης και είναι δικαίωμά τους. Ούτως ή άλλως το όνομα, αν δεν κάνω λάθος, κύριε Γεωργουσόπουλο, είναι Καραγκιόζ. Ενώ το δικό μας είναι Καραγκιόζης. Υπάρχει αυτή η διαφορά. Καλά, εντάξει, έτσι φτιάχνουμε όλα. Και μην τη λέτε τώρα και ο μπακλαβά είναι μπακλαβά και το κάναμε μπακλαβάς. Το εντάξαμε στη γλώσσα μας. Δεν πάβει να είναι τουρκικό το όνομα και ο Χατζιαβάτης τουρκικό όνομα είναι, αλλά και ο Πασάς που είναι ήρωας του Σκιών, ο Τούρκος είναι. Και πώς λένε, ο Τουρκαλβανός, πώς το λένε εκεί, αυτοί και ο Βελιγκέκας, αυτοί ήρθαν, το θέατρο Σκιών επανάρχιο, έρχεται από την Ιάβα, από την Πολυγκησία, από τον Παλί και υπάρχουν σήμερα τεκμήρια ότι ήξερε το θέατρο Σκιών και ο Πλάτωνας, ο οποίος αναφέρεται στο μύθο της σπηλιάς στην πολιτεία, που αναφέρει γι' αυτό. Και οπωσδήποτε ήξερε τα νευρόσπαστα. Δεν υπάρχει αμβολία. Άλλο πράγμα είναι το θέατρο Σκιών και άλλο πράγμα αυτό που πάνε να κατοχυρώσουν οι Τούρκοι με το όνομα. Όπως εμείς κατοχυρώσαμε το όνομα ΦΕΤΑ. Δεν αποκλείεται οποιοδήποτε άλλος λαός να βγάλει ένα τυρί άσπρο και να το ονομάσει αλλιώς. Εμείς κατοχυρώσαμε το όνομα. Αυτό όμως, πρώτα απ' όλα ο κύριος Αναστασόπουλος να μας απαντήσει σε αυτό. Είναι έτσι, δηλαδή η φιγούρα του Καραγκιόζη κατοχυρώθηκε? Όπως έχουμε υπέρχει άλλα πράγματα και το εντάξαμε στην ελληνική, πώς λένε, μυθολογία, στην ελληνική ηθογραφία, στην ελληνική ιστορία. Βάλαμε καινούργια πρόσωπα που δεν υπάρχουν στην Τουρκία. Όπως είναι ο Σταύρακας, ο Διονύσιος, ο Μπαρμπαγιώργος, ο Πεπόνιας, ο Εβραίος κτλ. Δεύτερον, εμείς αντλήσαμε παράδοση διπλή. Πήραμε τις σκιές από τον τουρκικό, όπως τον είδαμε, και πρωτοεμφανίστηκε ο ελληνικός Καραγκιόζης για πρώτη φορά στο Ναύπλιο, στα 1830. Πριν δεν υπήρχε Καραγκιόζης στην Ελλάδα. Το 1830 πρωτοεμφανίστηκε. Και από εκεί και πέρα το εντάξαμε στην ελληνική, πώς λένε, ας το πούμε, παράδοση. Εμείς όμως είχαμε επηρεαστεί και από την Ιταλία και από την Κομμέντια dell'arte. Γι' αυτό και ο ελληνικός Καραγκιόζης, πράγμα που δεν είναι ο τουρκικός, έχει ντοπιολαλιές. Αλλιώς μιλάει ο Σταύρακας, αλλιώς μιλάει ο Διονύσιος Ζακυνθινά, ο Μπαρμπαγιώργης μιλάει ρουμπελιώτικα, ακόμα και σαραφετίδικα μιλάει ο Εβραίος. Καταλαβαίνετε να πω. Και αλβανικά μιλάει ο Βελιγκέκας. Αυτό δεν το έχει ο τουρκικός Καραγκιόζης. Εμείς αυτό το έχουμε όμως από την παράδοση της Κομμέντια dell'arte. Και πριν από τον Καραγκιόζη, τέτοιου είδους θέατρο, όπως είναι η Βαβυλωνία του Βυζάντιου, μιλάνε ντοπιολαλιές.
Υπάρχει λοιπόν μια σύνθεση πραγμάτων. Εμείς μπορούμε να κατοχυρώσουμε θαυμάσια, κύριε Πρέσβη, τον ελληνικό Καραγκιόζη. Ακριβώς. Την ελληνική αυτή Κύριε Αναστασόπουλε, δηλαδή έτσι πως μας όπως θα μπορούν να το κάνουν και οι Πέρσες στην Τουρκία. Ο Καραγκιόζης ήταν απαγορευμένος από τον Σουλτάνο. Διότι είναι σιήτικη παράδοση, δεν είναι σουνίτικη παράδοση. Μόνο οι Σιήτες δέχονται την μίμηση πράξεως. Γι' αυτό και ουσιαστικά ήταν παράνομος και ήταν μέσα στους τεκέδες και ήταν ένα είδος νηητικής διαδικασίας που ήταν οι Δερβίσιδες. Από εκεί ξεκίνησε. Ο Καραγκιόζης ήταν θρησκευτικό δρόμενο. Δεν ήταν ούτε λαϊκή σάτυρα, ούτε κοινωνική σάτυρα της εποχής. Εμείς του αλλάξαμε ουσιαστικά το ήθος, κατά κάποιο τρόπο. Αλλά από εκεί και πέρα, γιατί δεν κατοχυρώνουμε, κύριε Πρέσβη, με αυτή την έννοια εμείς την αρχαία ελληνική τραγωδία? Ναι. Κύριε Αναστασόπουλε, άρα δηλαδή η κατοχύρωση έγινε για τη φιγούρα. Είναι σαν να έρχονται οι Γερμανοί και να κατοχυρώνουν το όνομα Φάουστ, να έρχονται οι Άγγλοι να κατοχυρώνουν το όνομα Άμπλετ και να έρχονται οι Ισπανοί να κατοχυρώνουν το όνομα Δον Ζουάν. Δηλαδή κάποια στιγμή ο Δον Ζουάν, που ήταν Ισπανός, σαφώς ο Δον Χουάν, δεν μπορούσε να τον έχει ο Μολιέρος Δον Ζουάν και Δον Τζοβάνι ο Μότσαρτ. Τώρα τι επόμαστε? Ναι. Κύριε Γεωργοσόπουλε, μιλάτε τη γλώσσα της αληθείας. Χαίρο, διότι πράγματι αυτά τα οποία είπατε είναι απολύτως ακριβή. Λοιπόν, και δίνουν ακριβώς την εικόνα του θέματος. Οι Τούρκοι θέλησαν να κατοχυρώσουν τον Καραγκιόζη. Τελεία. Και όχι το θέατρο σκιών του Καραγκιόζη. Από εκεί και πέρα εμείς κάναμε δήλωση ότι είναι και δική μας παράδοση και δικός μας πολιτισμός, όπως αναπτύξαμε τον Καραγκιόζη. Όπου θα μπορούμε να αναγνωρίσουμε στους άλλους να ανεβάζουν αρχαίο δράμα, έτσι όμως θα πρέπει να αναγνωρίσει και εκείνοι ότι οι ρίζες είναι ελληνικές και ότι το ελληνικό αυτό είναι εφεύρεση των Ελλήνων. Λοιπόν, από εκεί και πέρα ο Τούρκος Καραγκιόζης είναι Πέρσικος ουσιαστικά, από την Περσία ήρθε. Ναι. Οι Πέρσες ήταν Σιήτες και είναι ακόμα Σιήτες, όπως ξέρετε. Ναι. Και από εκεί ήταν όπως οι Κούρδοι είναι οι Σιήτες. Γι' αυτό ακριβώς και ήταν απαγορευμένος μέσα στην επίσημη τουρκική κοινωνία. Κύριε Γεωργοσόπουλε, μου επιτρέπετε παρακαλώ? Και μετά το 1820 του επιτρέψαν να γίνεται τέτοιο, να γίνει λαϊκό θέαμα. Η κυρία Σπαθάρη πριν είπε κάτι που και εσείς σημειώσατε στην αρχή. Για ποιο λόγο και εμείς δεν ζητάμε, κύριε Αναστασόπουλε, να κατοχυρωθεί και ο Έλληνας Καραγκιόζης? Κοιτάξτε, τη δήλωση την κάναμε. Υπάρχει ένα πρόβλημα για τη συνέχεια. Η συνέχεια έχει το εξής από την πλευρά των επιχειρησιακών οδηγιών. Με συγχωρείτε, σας σταματάω, κύριε Πρόεδρε. Δεν θα κατοχυρώσουμε το όνομα Καραγκιόζης, αλλά το ελληνικό, την ελληνικό θέατρο σκιών. Ναι. Άλλο το ελληνικό θέατρο σκιών και άλλο η λέξη Καραγκιόζης και ο τύπος Καραγκιόζης. Ναι. Σας άκουσα σε αυτό. Το πρόβλημα είναι το εξής, ότι από διαδικαστικής πλευράς οι επιχειρησιακές οδηγίες που πρέπει να εφαρμόζει η Επιτροπή αναφέρουν ότι εάν υπάρξει μία άλλη άποψη θα πρέπει να υπάρξει μια συμφωνία μεταξύ του κράτους που πρώτο ενέγραψε το στοιχείο στο κατάλογο και του κράτους που επιθυμεί να προσχωρήσει, η υποβολή ενός κοινού φακέλου. Αυτό είναι η μία πλευρά και έχει τις δυσκολίες της, όπως αντιλαμβάνεστε. Από την άλλη πλευρά υπάρχει και η δυνατότητα να προχωρήσουμε στο να υποβάλουμε και εμείς ένα χωριστό φάκελο και να δούμε τι μπορεί να συμβεί. Εκεί είμαστε. Κύριε Αναστασόπουλε, για να σας βοηθήσω και φιλολογικά. Ναι. Υπάρχει ένα στήριγμα το οποίο θα μας δώσει πάρα πολλά στοιχεία. Ο καθηγητής Βάλτερ Πούχνερ, καθηγητής στην Ελλάδα, αυτή τη στιγμή πρόεδρος του θεατρικού τμήματος, το διδακτορικό του, το οποίο πήρε στη Βιέννη, είναι Αυστριακός υπήκος, τώρα είναι Έλληνας πια, είναι ο Βαλκανικός Καραγκιόζης. Παμπρά. Πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον. Ναι, κυρία Σπαθάρη, ζητώ συγγνώμη, κάτι θέλει να ρωτήσει η κυρία Σπαθάρη. Κυρία Σπαθάρη. Κυκλοφορεί το βιβλίο του στα ελληνικά. Κυρία Σπαθάρη. Σπάνιο βιβλίο, μάλιστα. Σας ακούμε, κάτι θέλατε να ρωτήσετε?
μας προσανατολίζετε σε μερικά πράγματα. Να είστε καλά, να είστε καλά. Φαντάζομαι για να γίνει αυτή η αίτηση που ευχόμαστε με το καλό να γίνει και ίσως θα έπρεπε να γίνει και πιο νωρίς, αφού εσείς ο ίδιος είπατε, κύριε Αναστασόπουλο, ότι αυτό το θέμα είναι από πέρσι. Θα έπρεπε κάποιος να έχει επικοινωνήσει με τους ανθρώπους που γνωρίζουν, όπως είναι ο κύριος Γεωργουσόπουλος, και να δεχτούν συμβουλές, να ακούσουν πρώτα απ' όλα και να προχωρήσουν με αυτόν τον τρόπο. Όπως είπε ο κύριος Γεωργουσόπουλος, κυρία Σπαθάρη, κατοχυρώνοντας το ελληνικό θέατρο σκιών. Παρακαλώ, τι είπατε? Συγγνώμη για την διακοπή. Θα ήθελα να παρέμβω. Το θέμα δεν έχει ξεκινήσει από πέρσι. Έχει ξεκινήσει ήδη από την Ολυμπιάδα. Το 2004. Το 2004. Η μεγάλη αντίδραση της Τουρκίας, λέτε, κυρία Σπαθάρη, για το άρμα που πέρασε με το θέατρο σκιών και τον Καραγκιόζη. Ναι. Από τότε έπρεπε να είχαμε κινηθεί. Θέλετε κάτι να ρωτήσετε? Μία ερώτηση θέλω να Η κυρία Σπαθάρη, μισό λεπτό. Θέλετε κάτι να ρωτήσετε, κυρία Σπαθάρη, τον κύριο Αναστασόπουλο? Όχι, απλώς θα έλεγα μήπως όλοι βοηθήσουμε τον κύριο Πρέσβη να μπορέσουμε και εμείς να πετύχουμε, να κατοχυρώσουμε το ελληνικό θέατρο σκιών. Δεν ξέρω. Τις φιγούρες μας, με τους τύπους μας. Σε μένα δεν. Εγώ δεν κατάλαβα ποιες είναι αυτές οι δυσκολίες, κύριε Αναστασόπουλε, στις οποίες αναφερθήκατε μόλις. Προφανώς. Ότι πρέπει να Σας τις εξήγησα πολύ απλά. Τι είπε, Στάθη μου? Πρέπει να κάνει συνεννόηση με την Τουρκία τώρα για να μπορέσουν να προχωρήσουν σε αυτό. Όταν όμως σας ρωτώ, κύριε Αναστασόπουλο, γιατί προσπαθώ να κάνω ερωτήσεις για να γίνουν κατανοητές οι κουβέντες μας και στον κόσμο που παρακολουθεί. Όταν η Τουρκία, το Υπουργείο Πολιτισμού και Τουρισμού της Τουρκίας έκανε αυτή την αίτηση στην UNESCO, σωστά, δεν είχε αυτά τα διαδικαστικά προβλήματα? Δεν είχε διαδικαστικά προβλήματα, διότι δεν αμφισβητήθηκαν τα στοιχεία που τοποθέτησε στην UNESCO το τουρκικό. Άρα εμείς τότε θα μπορούσαμε να είχαμε αμφισβητήσει τα στοιχεία. Δεν υπήρχε λόγος να αμφισβητήσουμε. τη δήλωση άλλη. Κυρία Σκορδά, ούτε εμείς μπορούμε να τα διεκδικήσουμε. Θέμα το όνομα, δεν μπορούμε. Καραγκιόζης και Σαργατσαλή είναι τουρκικά ονόματα. Γι' αυτό και λέμε ότι. Τουρκικοί τύποι. Άρα, κύριε Γεωργουσόπουλε, να ρωτήσω λίγο κάτι. Για το ελληνικό θέατρο σκιών, πώς μπορούν να αμφισβητήσουν οι Τούρκοι τα δικαιώματα που θέλουμε εμείς της κατοχύρωσής του? Όπως θα μπορούσαμε εμείς να πάρουμε και να κάνουμε ένα θεατρικό έργο που να έχει ήρωα τον Δον Ζουάν και τον Φάουστ, δεν μπορεί να γράψει ένα ο Μάτεσης έργο γι' αυτό. Πολύ σωστά. Μάλιστα. Ποιος θα τον εμποδίζουν οι Γερμανοί και να πούνε όχι, είναι δικό μας? Και είναι η ελληνική αντιμετώπιση. Δεν υπάρχουν ελληνικά έργα θεατρικά με τον Καραγκιόζη. Πρώτο φώτος πολίτης έχει γράψει ο Καραγκιόζης ο Μέγας. Ο Συνοδεινός έχει γράψει το έργο Καραγκιόζη και έπαιξε η Κοτοπούλη. Ο Καραγκιόζης παραλίγο Βεζίρης είναι του Σκούρτη έργο που το έπαιξε ο Κούν. Δηλαδή έχει περάσει και στη θεατρική μας παράδοση αυτό. Τα καραγκιόζιστικα του Ρώτα. Νομίζω ότι τα στοιχεία υπάρχουν για να το πολεμήσουμε. Μου επιτρέπετε να καλησπερίσουμε τον κύριο Νταγιάκο Γιάννη. Καλό σας μεσημέρι, πολύ γνωστός καραγκιόζοπαίχτης. Εμένα να μου επιτρέψετε παρακαλώ. Βεβαίως. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι. Και εμένα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να ευχαριστήσουμε πολύ και τον κύριο Γεωργουσόπουλο. Να ευχαριστήσουμε και τον κύριο Αναστασόπουλο. Καλή συνέχεια ευχόμαστε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ελπίζουμε την επόμενη φορά να υπάρχουν έτσι εξελίξεις θετικές. Κύριε Νταγιάκο, γεια σας. Γεια σας. Ένα σχόλιο και από εσάς. Το μόνο σχόλιο ότι δεν μπορώ να καταλάβω γιατί θα έπρεπε να τσακώνεται η Ελλάδα με την Τουρκία και σε αυτό το θέμα. Άλλος ο δικός τους Καραγκιόζης, άλλος ο δικός μας. Ο Καραγκιόζης που λένε αυτοί, ο Καραγκιόζης που λέμε εμείς. Άλλοι οι ήρωες, άλλο το θεματολόγιο, άλλες οι φιγούρες, άλλα τα πάντα. Και έχει να κάνει με την παράδοσή μας, με τη λαϊκή μας ζωγραφική, επηρεάζει τα πολιτιστικά πράγματα, το θέατρο, τα πάντα σε εμάς. Στην Τουρκία σχεδόν νεκρός ο Καραγκιόζης. Δεν παίζεται ούτε από 5-6 καραγκιόζοπαίχτες. Ζήτημα να είναι 10 σε 60 εκατομμύρια Τούρκους. Ενώ εμείς εδώ έχουμε κοντά 150-200 καραγκιόζοπαίχτες σε όλη την Ελλάδα. Και είναι πάρα πολύ ζωντανό παντού, το αγαπούν μικροί μεγάλοι. Αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Σημασία έχει, ωραίο είναι και το τουρκικό θέατρο σκιών, έχω δει εγώ. Αλλά βέβαια για ποιο λόγο να λένε ότι είναι δικό τους. Ενώ αυτοί οι κομικοί τύποι, Καραγκιόζης, Χατζηγεβάτης, αυτό το κομικό δίδυμο, υπάρχει σε όλα τα λαϊκά θέατρα του κόσμου. Ξεκινάει από Κίνα που είναι το θέατρο σκιών, η Άβα, Ινδονησία, Τουρκία, Αίγυπτος και Ελλάδα και τώρα Ευρώπη μετά την Ελλάδα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και αμέσως να περάσουμε στις δηλώσεις που έκανε η κυρία Σπαθάρη σήμερα το πρωί ο κύριος Γερουλάνος.
και πριν, ότι χθες είχαμε μια απόφαση της UNESCO για τον Καραγκιόζη. Έκανε τον Καραγκιόζη Τούρκο. Ναι, δεν είναι ακριβώς έτσι η κατάσταση. Πριν από αρκετό καιρό η Τουρκία είχε προσπαθήσει να εντάξει τον Καραγκιόζη μέσα στην πολιτιστική κληρονομιά. Η UNESCO αυτό το πράγμα το δέχτηκε κάποια στιγμή παρά τις όποιες προσπάθειες είχε κάνει τότε το Υπουργείο Πολιτισμού με το Υπουργείο Εξωτερικών. Αυτό το οποίο θέλουμε να αναδείξουμε εμείς είναι ότι κάποια από αυτά τα στοιχεία ανήκουν σε ένα ευρύτερο χώρο και μέσα σε αυτό πρέπει να αναδειχθούν και όχι να προσπαθεί κάθε χώρα να το κρατήσει για τον εαυτό της. Άλλωστε, τι σημαίνει ότι η UNESCO έδωσε στην Τουρκία τον Καραγκιόζη? Αυτό σημαίνει ότι τα Ελληνόπουλα δεν μπορούν να βλέπουν Καραγκιόζη να το χαίρονται ως ένα δικό τους πολιτιστικό προϊόν? Βεβαίως μπορούν. Λοιπόν, είναι πολύ πιο σημαντικό τέτοια πράγματα να τα αναδείξουμε ως κληρονομιά την οποία όλοι μπορούμε να συμμεριζόμαστε και να μοιραζόμαστε και όχι σαν κάτι ο οποίος ο ένας διεκδικεί από τον άλλο. Μάλιστα. Κάτι λέγατε. Ναι, δεν μας απάντησε ο Υπουργός και πάλι ήταν μια ωραία πολιτική απάντηση, πολιτικάντικη, στρογγυλεμένη. αλλά όχι απάντηση. Γιατί, εγώ δεν το κατάλαβα. Γιατί θα έπρεπε να διεκδικήσουμε, δηλαδή επειδή όλα αυτά θεωρούνται μνημεία πολιτιστικά, έτσι, είτε λέγεται Μπακλαβάς, είτε λέγεται Καραγκιόζη, να διεκδικήσουμε την ελληνική εκδοχή του Καραγκιόζη, έτσι, να έχουμε αυτό το δικαίωμα. Ότι είναι μνημείο πολιτιστικό Μπακλαβάς. Ούτε καν του Καραγκιόζη. Με αυτά που ο κύριος Γεωργοσόπουλος. Του ελληνικού θεάτρου Σκιών. Που είναι τελείως ξεχωριστό πράγμα, έτσι, με τους δικούς του ήρωες, όπως πολύ σωστά υπόθηκε, με παράδοση αιώνων. Ακριβώς, με έργα σε όλες τις εκφάνσεις τέχνης, που είναι η ζωγραφική, το θέατρο, η λογοτεχνία κτλ. Είναι τελείως ξεχωριστό. Δηλαδή θα έρθει, ας πούμε, ο Σουματριανός ή ο κάτοικος Ιάβας να διεκδικήσει δικαιώματα τώρα. Διότι υπάρχουν, ας πούμε, κράτη. Υπήρχε περίπτωση, αν ο κύριος Γεωργοσόπουλος ήταν ενημέρος για όλα αυτά και του ζητούσαν να γράψει μια επιστολή προς την UNESCO με όλα αυτά που γνωρίζει, να μην την λάμβαναν υπόψη του? Εγώ αυτό που κατάλαβα είναι ότι ο κύριος Αναστασόπουλος εδώ και ένα χρόνο ενημέρωσε το Υπουργείο Πολιτισμού. Μέσω του Υπουργείου, στη συνεργασία με το Υπουργείο. Μέσω του Υπουργείου. Αυτό εννοώ, Ρούλα μου, ότι το Υπουργείο πρέπει να ζητήσει για τέτοια θέματα τη βοήθεια ανθρώπων και γι' αυτό ρώτησε και για την παρουσία του Ευγένειου Σπαθάρη. Αυτό δείχνει ότι δεν ασχολείται. Άμα του λέει ο πρέσβης τώρα στον αέρα, μας βοηθάτε πάρα πολύ. Δηλαδή δεν ξέρανε ότι υπάρχει καθηγητής στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο, ο οποίος έχει κάνει διατριβή για τον Καραγκιόζη. Μα μας είπε κάτι άλλο, κ. Γεωργοσόπουλος. Δεν μπορούσε να αμφισβητηθεί το αίτημα της Τουρκίας. Το δεδομένο άλλο αίτημα. Είναι αυτό. Όχι. Ναι, μα μιλάμε για το δεδομένο αίτημα δεν μπορούσε να αμφισβητηθεί. Θα έπρεπε όμως να έχουν έρθει, όπως είπε και προηγουμένως. Τώρα όμως υπάρχει ένα σοβαρό ζήτημα. Διότι σου λέει ότι οποιαδήποτε καινούρια αίτηση γίνει πρέπει να έχει τη συνεργασία της Τουρκίας. Δεδομένου ότι μέχρι τώρα μας έχουν δείξει ότι είναι πολύ καλοπροαίρετοι τη στιγμή που ήδη θέσανε ζήτημα για το άρμα στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Στην Ολυμπιάδα κτλ. Θα έχουμε προβλήματα. Εγώ θα κάνω μια ερώτηση. Ήθελα να την κάνω στο πρέσβη. Εάν αύριο μεθαύριο ένας διεθνής οργανισμός θέλει να ξανά να βραβεύσει κάποιον σαν το Σπαθάρη ή την οικογένειά του ή το μουσείο να πάρει μια διεθνή, ας πούμε, αυτή. Υπάρχει περίπτωση να εμφανιστεί η Τουρκία και να πει ναι, αλλά δεν μπορείτε να δώσετε διεθνές βραβείο διότι αφορά εμάς αυτό το δικό μας θέατρο Σκιών και να πρέπει να γίνει ολόκληρη φασαρία. Φαντάζομαι είναι αυτό που είπε ο κύριος Γεωργοσόπουλος. Ακριβώς. Αυτό που γίνεται στην Ελλάδα και γινόταν τόσα χρόνια δεν έχει καμία σχέση με τον Καραγκιόζη σαν φιγούρα. Και είναι ο παραλογισμός σαν να πούνε η Ισπανία ακριβώς είπε ότι ο Δον Ζουάν απαγορεύεται να γράψει οτιδήποτε για τον Δον Ζουάν. Το Ντον Τζιοβάνι, τις φιγούρες όλες αυτές να τις δανειστείς επειδή αποτελούν παράδοση ενός άλλου λαού ή... Το θέμα τους ή άλλως θα κλείσει με αυτά που θέλει η κυρία Μένια Σπαθάρη να μας πει μέσα από την καρδιά της. Θα ήθελα να καλησπερίσουμε στην παρέα μας. Δυστυχώς δεν ήταν εφικτό λόγω της απευθείας σύνδεσης να την έχουμε μαζί μας λίγο πιο νωρίς. Μαζί μας λοιπόν είναι η κυρία Τιτίκα Στασινοπούλου και για τα υπόλοιπα θέματα της εκπομπής. Καλό σας μεσημέρι, αλλά και βεβαίως επειδή είστε πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κέντρου UNESCO. Του Ευρωμεσογειακού. Ωραία. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θέλουμε να ακούσουμε και εσάς. Καλό καλοκαίρι και σε εσάς και πολλά μηνύματα που μας λέτε καλό καλοκαίρι. Σκεφτόμουν τόση ώρα, κατά τη διάρκεια του διαλύματος, στην αρχή της σεζόν, γράφετε στα μηνύματά σας, διαφωνείτε, συμφωνείτε με τα θέματα. Τώρα έρχονται πάρα πολλά μηνύματα βεβαίως, σε αριθμό ακόμα περισσότερα στο τέλος της σεζόν. Αλλά το θέμα είναι ότι αρκείστε σε ένα, τι ωραία εκπομπή σας, καλό καλοκαίρι, είστε και εσείς σε διάθεση έτσι καλοκαιρινή. Ή άλλες φορές με το όνομα και το επίθετό σας. Πολλά μηνύματα βέβαια ήρθαν με το θέμα πριν του Καραγκιόζη και ας πάρουμε ένα σχόλιο και από την κυρία Τιτίκα Στασινοπούλου, η οποία είναι μαζί μας.
Και Ρούλα, μετά να μας πεις και με τα email τι γίνεται. Καταρχάς θέλω να σας ευχαριστήσω για την ευκαιρία να είμαι κοντά σας στα τέλη της σεζόν και να σας καλέσω εδώ στο Τέμπο, στη δροσιά που είμαι, τουλάχιστον να έχετε μια δροσερή εικόνα και να ευχαριστήσω τους κυρίους που μας φιλοξενούν. Και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ίσως αυτό το ευχάριστο μας βοηθήσει να ρίξουμε λίγο τους τόνους. Γιατί πολλές φορές δεν έχουμε και απόλυτο δίκιο. Τουλάχιστον τεκμηριωμένα επιστημονικά δεν είναι απόλυτο. Χριστίνα, καλώς ήρθες, αστέρι μου, καλώς ήρθες. Σας βρήκα. Τώρα την είδα, δεν ήξερα. Δεν γνωρίζω από την αρχή πώς έχει δημιουργηθεί το θέμα, γιατί έλειπα και είναι αυτά που ακούω μέσα στις άκρες. Λοιπόν, επειδή καλό είναι να στηρίζουμε αυτά που είναι δικά μας, όταν είναι εντελώς δικά μας. Δηλαδή, καρά είναι μαύρο, γκιόζ σημαίνει μάτια. Άρα, είναι ο μαυρομάτης, ήρωας, ο Τούρκος που γεννήθηκε στην Τουρκία, επηρεασμένο από την Ινδονησία, τη Wei Wang, του θεάτρου σκιών, και από την Κίνα, του Πριγινξή. Άρα, από εκείνοι που ξεκίνησαν, που όμως σαν χαρακτήρας είναι εντελώς διαφορετικός από το δικό μας τον Καραγκιόζη, εκείνο είναι ένας τεμπελάκος που βρίζει συνέχεια, που είναι ένας οικοδόμος, δουλεύει για το Χαζεβάτ, που σημαίνει Χαζεβάτη, το ελληνικοποιήσαμε. Το Χαζεβάτ που όμως γνωρίζει πολλά πράγματα, μιλάει περίτεχνα και είναι ο επιχειρηματίας, δηλαδή το αφεντικό. Αυτοί οι δύο λοιπόν τσακώνονται. Τα έργα δεν προχωρούν, γιατί γελούν οι εργάτες εκεί στην μπούρσα που χτιζόταν ο ναός τους, με αποτέλεσμα στο τέλος να τους σκοτώσουν. Εσείς, κυρία Στασινοπούλου, τι πιστεύετε? Τι πιστεύετε για αυτό που έγινε με τον Καραγκιόζη? Μου αρέσει να μιλάω, διότι η επιστημονική μου ιδιότητα, διδάσκω θεατρολογία στο Πανεπιστήμιο Ινδιανάπολης, μου επιβάλλει να τεκμηριώνουμε τα πράγματα. Άρα, δεν το λέμε Θανάση, το λέμε Καραγκιόζη. Από το Καραγκιόζη. Δεν το λέμε Πέτρο, το λέμε Χατζεβάτ. Εντάξει, άρα, εμείς όμως δημιουργήσαμε έναν διαφορετικό, αν θέλεις, μια παραλλαγή του τύπου, και πρώτη φορά εμφανίζεται ελληνοποιημένο από τον Σαρντούνη το Δημήτρη στην Πάτρα το 19ο αιώνα, ο οποίος ήταν γνωστός και ως Μήμαρος. Έτσι ήρθε ο Καραγκιόζης. Έτσι ήρθε στα χέρια μας. Η θέση σας ποια είναι? Η θέση μου είναι ότι έχουμε δικαίωμα να διεκδικήσουμε μια παραλλαγή, διότι όταν πρόκειται, παιδιά, για πολιτιστική κληρονομιά παγκόσμια, δεν ανήκει ούτε σε μένα, ούτε στους Τούρκους, ούτε σε κανέναν. Ανήκει στην ανθρωπότητα. Αυτή είναι η δουλειά της UNESCO. Συμφωνεί με αυτό. Να ανήκει στην ανθρωπότητα. Ο δικός μας, λοιπόν, σαφώς ανήκει, καλημέρα, στην ανθρωπότητα. Εμείς έχουμε ένα χαρακτήρα που ταιριάζει πιο πολύ στη μορφή του Έλληνα. Είναι ο Κατεργάνακος, έτσι αλλιώς, που δίνει λύσεις ο φτωχός, γιατί φτωχός ήταν και στην τουρκοκρατία. Και το θέατρο σκιών πεζόταν για να ικανοποιήσει και τους Πασάδες, αλλά σήμερα ακόμα στην Τουρκία και σε αυτά τα μέρη παίζεται στο διάστημα του Ραμαζανιού για τα παιδιά. Άρα ας μείνουμε στην προσπάθεια κατοχύρωσης του ελληνικού θεάτρου σκιών. Δεν θα το έλεγα του ελληνικού θεάτρου, αλλά του ελληνικοποιημένου ήρωα. Επειδή ο κύριος Γεωργουσόπουλος είπε πριν για το θέατρο σκιών συγκεκριμένα, που είναι κάτι διαφορετικό, που περιέχει και τη φιγούρα του Καραγκιόζη. Έτσι. Ακόμα και το όνομα είναι τουρκικό. Τι να κάνω εγώ? Δηλαδή, έχετε υπόψη σας ότι τα κράτη αυτά που μαζεύτηκαν είχαν κάτι προσωπικά με εμάς? Πολύ χαρούμενοι, διότι το εξηγείτε πάρα πολύ ωραία. Έχετε αυτό το χάρισμα. Βέβαια, και το Καραμανλής είναι τουρκικό, αλλά δεν είναι Τούρκος. Σωστό. Αυτό θα δείξει. Αυτό θα δείξει. Όχι. Από τις συμπεριφορές. Ακούστε, με αυτό που εννοώ, θα δείξει από τις συμπεριφορές του κανονές. Πόσο Έλληνας είναι απέναντι στη χώρα του και στην πατρίδα του, πόσο την αγαπάει και τι κάνει για αυτήν. Να πάμε στα τηλεοπτικά.